κάπως είναι η κάμερα, το ξέρω, τέλος πάντων. Θα βάλουμε κοκακόλα με μέντος. Θα σταματήσω λίγο το βίντεο για να ανοίξω το καπάκι της κοκακόλας και της μέντος. Λοιπόν, τα ανοίξαμε και τώρα θα τα προσθέσω. Εντάξει, βγάζει λίγο το μεταξύ. Δεν βγάζει πολύ γιατί η μέντος δεν είναι ούτε αυτές καλές. Ρε κάμερα, το ξέρω θα είναι χάλια, αλλά εντάξει. Ακόμα βγάζει. Ακόμη βγάζει. Look at this. Ακόμη βγάζει. Θα βγάλει άλλο. Ωραία. Εδώ τελειώνουμε το βίντεο. Bye.